Γεια σας φίλοι μου. Τι ήρθα να κάνω σήμερα? Ήρθα να διορθώσω κάτι που έχω ξεχάσει τελείως και ευτυχώς μου το θυμήσατε εσείς. Όταν κάναμε τα μαθήματα με το βελονάκι, είχαμε φτάσει το μανίκι μας εδώ. Ναι, το πάνω μέρος του μανικιού όμως, η μανικοκόλληση αυτή, πώς θα γινότανε? Λοιπόν, το είχα ξεχάσει τελείως. Είχαμε ολοκληρώσει τα 9 μαθήματα και έλειπε το 10ο. Δεν ξέρω τι συνέβη τότε, με πήρε η ροή και είχα ξεχάσει να σας κάνω το πάνω μέρος. Ευτυχώς με τα σχόλια από κάτω το ξαναθυμήθηκα και ευτυχώς βρήκα και τη μισοτελειωμένη μπλουζίτσα μας. Είχαμε φτάσει τα μανίκια μέχρι εδώ και τα δύο. Εγώ βέβαια τώρα το ολοκλήρωσα το ένα για να το κάνουμε το άλλο παρέα. Αλλά πραγματικά τρομοκρατήθηκα. Λοιπόν, ξέρετε ότι στο κανάλι μας υπάρχει λίστα για βελόνες από την αρχή μέχρι το τέλος και λίστα για το βελονάκι πάλι από την αρχή μέχρι το τέλος. Αυτό λοιπόν τώρα που θα κάνουμε, ολοκληρώνουμε τις βασικές τεχνικές με το βελονάκι. Βέβαια, οι τεχνικές δεν τελειώνουν ποτέ, έτσι. Οπότε, κατά διαστήματα, αφού έχουμε ολοκληρώσει το βασικό κομμάτι, θα ανεβάζουμε και βιντεάκια στην ίδια playlist, έτσι. Θα ανεβάζουμε και βιντεάκια με πιο νέες τεχνικές. Εάν πάλι κάτι εσείς σκεφτείτε, μπορείτε να μου το γράψετε από κάτω στα σχόλια, έτσι. Οπότε, ό,τι θέλετε μπορούμε να επικοινωνούμε από τα σχόλια. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Είχαμε μείνει ότι είχαμε φτάσει 44 πόντους εδώ. Μετά τι τους κάνουμε? Μετά αρχίζουμε να κόβουμε το πάνω μέρος του μανικιού. Λοιπόν, τι κάνουμε? Το βάζουμε αυτό εδώ. Να δούμε πού μας φτάνει. Εκεί. Παίρνουμε τη μεζουρίτσα. Τη φέρνουμε εδώ και κοιτάμε πόσους πόντους θέλουμε για να φτάσουμε μέχρι πάνω. Πόσους πόντους λέει? 17 δεν λέει? Ωραία. Μέχρι να φτάσουμε στο κόκαλο. Ωραία. Άρα, η καμπάνα μας, πάμε να το εξηγήσουμε το σχέδιο, η καμπάνα μας αυτή πρέπει να είναι 17 εκατοστά όλη. Στο πάνω μέρος όμως, εδώ θέλω να μου προσέξετε, στο πάνω μέρος θέλουμε να αφήσουμε κάποιους πόντους για να κάνουμε το κόκαλο του ώμου μας. Και πριν από τους 10 πόντους, πρέπει να κόψουμε λίγους από εδώ, δηλαδή 2, 2, 4 και 4, 8, για να κάνει τη στρογγυλάδα. Εδώ κάτω λοιπόν είχαμε κόψει 4, 3, 2, 1 στη μασχάλη. Εδώ λοιπόν πάντα στο μανίκι, για να μην πάει πολύ μέσα, αφαιρούμε 2 με 3 πόντους από όσους έχουμε κόψει στην μασχάλη μας. Άρα εμείς εδώ έχουμε κλέψει τους 2. Και κάνουμε 4, 3, 1. Αντί 4, 3, 2, 1 που έχουμε κόψει στο βασικό κομμάτι αυτό, εδώ λοιπόν θα κάνουμε 4, 3, 1. Θα το πάμε τμηματικά μέχρι εδώ και μετά θα αρχίσουμε να κόβουμε λιγότερο για να κάνει τη στρογγυλάδα την πάνω, να μην μας στενέψει πολύ το μανίκι. Δηλαδή από εδώ και πάνω αφήνουμε ένα περιθώριο για να πιάσει το κομμάτι αυτό. Ελάτε να δείτε. Αυτό το κομμάτι. Να μην μας έρθει στενό εδώ. Έτσι. Οπότε κόβουμε κανονικά και όταν φτάσουμε εδώ κόβουμε λιγότερο μέχρι να φτάσουμε εδώ, να κόψουμε τελείως 2, 2, 2, 2, άρα 8 πόντους και μας μένουν εκεί 10 πόντους στο τέλος για το κόκαλο. Λοιπόν, κατά αντιστοιχεία θα μου κόβετε κι εσείς, δηλαδή θα ξέρετε ότι θα κόψετε περίπου τους πόντους που έχουμε κόψει στη μασχάλη, θα μου κλέβετε όμως 2-3 πόντους, δεν θα τους κόβετε όλους για να μην πάει πολύ βαθιά, έτσι, το μανίκι. Θα ανεβαίνετε μετά τμηματικά, όχι σε κάθε βελόνα, βελόνα παραβελόνα, έτσι, τμηματικά, και όταν θα φτάσετε στο παχύ σημείο, τότε θα μου κόψετε λιγότερους πόντους, εδώ, σε αυτό το σημείο, εδώ. Και μόλις φτάσουμε λίγο πιο πάνω, τότε θα κόψουμε απότομα και θα μείνει το κόκαλο. Δηλαδή, όπως είναι η καμπάνα, η πάνω καμπάνα του μανικιού. Έτσι, αυτό. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Εδώ σας έχω βάλει ακριβώς τα κλεισίματα για τους 44 πόντους φυσικά, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, τι κάνουμε μετά?
Εμείς θέλουμε 17 εκατοστά, είπαμε, να είναι το κομμάτι που θα πλέξουμε. Πάμε να δούμε τα 17 εκατοστά, πόσους πόντους, πόσες σειρές είναι. Είναι 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Έτσι περίπου. Λοιπόν, θα φροντίσουμε λοιπόν τα κλεισίματά μας να βγαίνουν οι αντίστοιχοι 17 με 18 σειρές. Πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 και η τελική 18. Θα κοιτάξουμε λοιπόν πόσες σειρές χρειαζόμαστε για να βγει το πάνω μέρος του μανικιού μας. Θα μετρήσουμε να δούμε πόσες σειρές και μετά θα κάνουμε το σχεδιάγραμμά μας, ώστε να μας βγαίνουν οι σειρές ακριβώς. Έτσι, λοιπόν, πάμε να αρχίσουμε να πλέκουμε. Τι λέμε, κλείνουμε 4. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα εδώ. 1 στον αέρα. Γυρίζουμε. Πατάμε στο πρώτο και κάνουμε ένα βουβό. 1 πόντος. 2 πόντι. 3 πόντι. 4 πόντι. Μπαίνουμε, αφού κόψαμε λοιπόν τους 4, μπαίνουμε στον επόμενο και κάνουμε ένα βουβό και 2 στον αέρα για το ποδαράκι μας, για το μισό ποδαράκι μας. Λοιπόν, και άλλο ένα για την ούγια μας. Ωραία, κόψαμε τους 4. Πάμε τώρα λοιπόν όλο μισά ποδαράκια μέχρι την άλλη πλευρά, αλλά τους τελευταίους 4 δεν θα τους πλέξουμε, για να είναι 4 από εδώ και 4 από εκεί. Φτάστε μου στην άλλη πλευρά. Αφήσαμε και τους 4 τελευταίους άπλεκους, οπότε εδώ είμαστε κομπλέ. Πάμε τώρα να κόψουμε τους 3. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο, δηλαδή 1 στον αέρα. Γυρίζουμε. Πατάμε. 1, 2, 3 και μπαίνουμε στο τέταρτο με ένα βουβό και κάνουμε και 2 στον αέρα για να ξεκινήσουμε τη σειρούλα μας. 1 μισό στην ίδια τρυπούλα για την ούγια και πάμε μέχρι την απέναντι πλευρά, αλλά εκεί θα αφήσουμε τους 3 τελευταίους πόντους πάλι άπλεκους, έτσι. Λοιπόν, πηγαίνετε μου μέχρι την άλλη άκρη και ανοίγω να δούμε ότι θα αφήσουμε και τους 3 πόντους από εκεί. Αφήσαμε λοιπόν και τα 3 τα τελευταία. 1, 2, 3. Εντάξει, πάμε τώρα. Τι λέει εδώ? Εδώ λέει ότι πρέπει να κόψουμε τώρα 1. Πάμε να το κόψουμε. 1 στον αέρα. Γυρίζουμε, πατάμε στο πρώτο και το κλείνουμε και μπαίνουμε στο δεύτερο και κάνουμε και 2 στον αέρα. Κόψαμε και αυτό. Και ένα μισό ποδαράκι για να ξεκινήσουμε. Εντάξει, πάμε τώρα μέχρι την άλλη πλευρά, όπου εκεί δεν θα πλέξουμε το τελευταίο. Για να κόψουμε και από εκεί ένα πόντο. Λοιπόν, πήγαινετε μου στην άλλη άκρη και ανοίγω. Κόψαμε λοιπόν, αφήσαμε άπλεκτο και τον τελευταίο πόντο εδώ, οπότε έχουμε τελειώσει το 4-3-1. Εδώ τι υπάρχει? Υπάρχει μια παυλίτσα. Όπου βλέπουμε παυλίτσες δεν κάνουμε κλείσιμο, παρά κάνουμε μία ίσια σειρά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα την ίσια μας σειρούλα. Εκεί. Λοιπόν, άρα 1, 2 στον αέρα. Γυρίζουμε. Πατάμε στον ίδιο πόντο. Κανονικά κάνουμε μία σειρούλα από την αρχή μέχρι το τέλος. Ίσια, ό,τι μας λέει το σχεδιάγραμμα που έχουμε βγάλει. Είδατε που σας λέω ότι από εδώ και πέρα πάμε αρκετά κλείνοντας πόντους, όχι βέβαια σε κάθε σειρά, γιατί τότε το μανίκι μας θα γίνει αλλιώς. Λοιπόν, θα είναι ρεγκλάν, δεν θα είναι μανικοκόλληση, οπότε σειρά παρά σειρά. Το πιο κοντινό που μπορούμε λοιπόν να κάνουμε είναι σειρά παρά σειρά να κλείνουμε τους πόντους μας. Όχι σε κάθε σειρά, γιατί θα γίνει πολύ πολύ μυτερό και δεν το θέλουμε να γίνει μυτερό, έτσι, η μανικοκόλλησή μας. Λοιπόν, πάμε με ίσια σειρούλα μέχρι το τέλος της σειράς μας. Λοιπόν, τελειώσαμε και τη σειρούλα μας. Τι λέει εδώ? Ένα κόψιμο θα κάνουμε και πάλι μία σειρούλα ίσια, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα κόψιμο. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό και μπαίνουμε δίπλα, κάνουμε ένα βουβό και 2 στον αέρα.
ένα μισό και ξεκινάμε λοιπόν να πλέκουμε τη σειρούλα μας, μόνο που δεν μπλέκουμε πλέον τον τελευταίο πόντο. Κάνουμε κλεισιματάκι σε αυτή τη σειρά. Η επόμενη σειρά μας είναι η ίσια σειρά. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε και από εκεί έναν πόντο, να μην τον μπλέξουμε δηλαδή στο τέλος. Λοιπόν, κόψαμε και από εδώ ένα πόντο και τώρα πάμε πάλι στην ίσια σειρούλα. Αυτές τις δύο σειρούλες, δηλαδή κόβουμε ένα, πλέκουμε έναν ίσιο, θα την επαναλάβουμε άλλες 2 φορές εκτός από αυτήν. Δηλαδή 4 φορές σύνολο κάναμε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή ένα κόψιμο θα κάνουμε, ένα κόψιμο μία ίσια, ένα κόψιμο μία ίσια, ένα κόψιμο μία ίσια, ένα κόψιμο μία ίσια. 4 φορές. Αυτή τώρα που κάνουμε είναι η δεύτερη. Αυτές λοιπόν τις φορούλες, για πιο μεγάλα νούμερα, μπορεί να χρειαστεί να τις επαναλάβετε περισσότερες φορές, γιατί δεν θα είναι 17 εκατοστά πλέον το μανίκι μας, το πάνω μέρος του μανικιού μας, θα είναι περισσότερα εκατοστά. Οπότε ακριβώς αυτό το πράγμα, δηλαδή ένα και ίσιο, ένα και ίσιο, ένα και ίσιο, θα μου το επαναλάβετε όσες φορές χρειαστεί, μέχρι να φτάσουμε τουλάχιστον 4 δάχτυλα πριν το τελικό μας μάκρος του μανικιού. Έτσι λοιπόν, εδώ τώρα κάνουμε την ίσια σειρούλα μας. Δεν θα το κλείσω για να σας πω, γιατί θα μου το κάνετε αυτό το πράγμα που κάναμε τώρα, ένα κλείσιμο και μία ίσια, άλλες 2 φορές. Λοιπόν, εδώ φτάνουμε στο τέλος της σειράς μας, της ίσιας σειράς. Ωραία. Και τώρα είμαστε στη σειρά πάλι που κάνουμε το κόψιμο. Ένα στον αέρα, είναι η τρίτη φορά τώρα που κάνουμε την επανάληψη, έτσι. Κόβουμε τον πρώτο, μπαίνουμε στο δεύτερο, κάνουμε 2 στον αέρα, μπαίνουμε, κάνουμε μισό ποδαράκι και πάμε να αφήσουμε άπλεκτο και τον τελευταίο. Αυτό λοιπόν, μετά θα μου κάνετε και μία σειρά ίσια και θα μου κάνετε άλλη μία επανάληψη των 2 σειρών αυτών. Δηλαδή να έχουμε σύνολο 4 ίδιες επαναλήψεις. Αυτή είναι η τρίτη μας, που κλείνουμε και κάνουμε και μία ίσια. Κλείνουμε και κάνουμε και μία ίσια. Αυτή είναι η τρίτη. Θέλω άλλη μία φορά να μου το κάνετε. Τελειώσαμε και την τέταρτη επανάληψη. Ναι, ένα κόψιμο μία ίσια. Ένα κόψιμο μία ίσια, ένα κόψιμο μία ίσια, ένα κόψιμο μία ίσια. Ωραία, πάμε τώρα. Ένα κόψιμο, είμαστε εδώ. Βλέπετε, ένα κόψιμο και 2 ίσιες σειρούλες θα κάνουμε τώρα. Λοιπόν, πάμε. Ένα κόψιμο. Μπαίνουμε εδώ. Κάνουμε 2 στον αέρα. Ξαναμπαίνουμε. Δεν μπλέκουμε τον τελευταίο πόντο. Και κάνουμε και 2 ίσιες σειρούλες. Γιατί έχουμε φτάσει πλέον στο παχύ κομμάτι από το μπρατσάκι μας και δεν θέλουμε να κόψουμε πολλούς πόντους για να έχουμε ένα φάρδο σε εκείνο το σημείο. Οπότε, κόβουμε σε αυτή τη σειρούλα και κάνουμε και 2 σειρούλες ίσιες. Μην μου ξεχάσετε να μου κόψετε τον τελευταίο πόντο εδώ, έτσι. Και κάνουμε και 2 ίσιες. Λοιπόν και κάναμε και τις 2 ίσιες σειρούλες. Είμαστε εδώ. Τώρα λοιπόν θα κόψουμε να αρχίζουμε τη στρογγυλάδα μας. Ένα πόντο και μία σειρούλα ίσια. Άρα, ένα στον αέρα. Κόβουμε τον πρώτο πόντο. Μπαίνουμε στο δεύτερο. Κάνουμε 2 στον αέρα. Και δεν μπλέκουμε και τον τελευταίο από εκεί, έτσι. Κάναμε δηλαδή το κόψιμό μας και θα κάνουμε και μία σειρούλα από πάνω ίσια για να φτάσουμε στο τελευταίο κομμάτι πλέον της καμπάνας μας, έτσι, ώστε θα μας μείνουν πλέον 8 πόντοι από εδώ, 8 πόντοι από εκεί και 10 στο κέντρο, να τους κλείσουμε σταδιακά. Οπότε μου κάνετε το κόψιμο αυτό, δεν μου πλέκετε τον τελευταίο και μετά μου κάνετε και μία σειρούλα ίσια. Φτάσαμε λοιπόν στο τελευταίο μας κομμάτι, ότι κλείνουμε 2 από εδώ, 2 από εκεί και ξανά 2 από εδώ, 2 από εκεί. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Ένα στον αέρα. Μπαίνουμε στο πρώτο, κλείνουμε 1. Μπαίνουμε στο δεύτερο, κλείνουμε 2. Μπαίνουμε στο τρίτο και κάνουμε ένα βουβό και 2 στον αέρα, όπως έχουμε μάθει. Λοιπόν, συνεχίζουμε τη σειρούλα μας και αφήνουμε άπλεκους τους 2 τελευταίους πόντους, έτσι.
Λοιπόν, φτάστε μου στο τέλος, αλλά μην μου πλέξετε τους δύο τελευταίους. Φτάσαμε λοιπόν άπλεκτους στους δύο τελευταίους πόντους και πάμε λοιπόν στο τελευταίο μας διαράκι, εδώ. Κόβουμε πάλι τους δύο και κάνουμε τη στρογγυλάδα μας τώρα, το κοκαλάκι μας επάνω. 1, 2, μπαίνουμε στο τρίτο, 1 βουβό και 2 στον αέρα. Ωραία, και πάμε. Τώρα να αφήσουμε τους δύο πόντους από εκεί, άπλεκτους, έτσι. Πάμε. Φτάσαμε λοιπόν, κλείσαμε και τους τελευταίους δύο, έχουμε και 10 πόντους εδώ επάνω για το κόκαλό μας, εδώ πάνω του ώμου μας. Και τώρα εγώ τι θέλω, αφού τελειώσαμε από εδώ, εγώ θέλω να μου γυρίσετε το μανικάκι από την ανάποδη εδώ και να μου το ράψετε μόνο μέχρι εδώ. Από εδώ μέχρι εδώ. Για να έρθω μετά εδώ να κολλήσουμε μαζί το μανίκι στη μασχάλη μας. Λοιπόν, ράψαμε το μανικάκι μας εδώ και τώρα τι κάνουμε, το γυρίζουμε από την καλή. Για να πάμε να το ράψουμε τώρα επάνω στην μπλουζίτσα μας. Λοιπόν, το γυρίσαμε από την καλή. Εδώ έχω αφήσει σε αναμονή την κλωστούλα που έχω ράψει μέχρι εδώ, βλέπετε. Λέω για να μην κάνουμε κόμπο, να συνεχίσουμε να ράψουμε και το πάνω μέρος. Λοιπόν, τα αφήνουμε αυτό εκεί, γυρνάμε αυτό από την ανάποδη, την μπλούζα μας. Ωραία. Λοιπόν, μη μου μπερδευτείτε τώρα για να σας εξηγήσω τι κάνουμε. Η μπλούζα είναι από την ανάποδη, έτσι. Το μανίκι μας είναι από την καλή, έτσι. Λοιπόν, η μπλούζα στην ανάποδη, το μανίκι στην καλή πλευρά. Και τώρα το βάζουμε μέσα. Το ένα είναι καλή, το άλλο είναι ανάποδη. Μη μου μπερδευτείτε, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αυτό του βάζουμε ένα ποντοδείκτη εδώ και το στερεώνουμε. Είναι η κάτω πλευρά. Ωραία. Πάμε και στην πάνω πλευρά. Βάζουμε από τους 10 πόντους στη μέση, εκεί. Πάμε και το στερεώνουμε εδώ. Θα βάλουμε άλλο ένα ποντοδείκτη και εδώ. Ωραία. Το στερεώσαμε. Και τώρα, είδατε τι ωραία που μας ήρθε. Ωραία, και πάμε τώρα να ράψουμε από εδώ μέχρι εδώ προσεκτικά. Βγάζουμε αυτό, δεν το χρειαζόμαστε τώρα. Ωραία. Κάνουμε μια πονταρισούλα εδώ για να το κρατήσουμε. Και πάμε τώρα. Πίσω βελονίτσα, προσεκτικά, προσεκτικά και όσο πιο άκρη γίνεται. Πίσω βελονιά. Πίσω μπρος. Εκεί. Όσο πιο ακρούλα μπορείτε. Βλέπετε, μόλις φτάσω εδώ, το πάω ακρούλα. Και εδώ, για να μην μας ενοχλεί από μέσα. Ωραία, μου το ράβετε μέχρι επάνω προσεκτικά. Και από την άλλη πλευρά ακριβώς το ίδιο. Έτσι. Έτοιμο το ένα μανικάκι μας. Έτοιμο και το άλλο μανικάκι μας. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Θα πάω να το βάλω το κοντογούνι μας, γιατί δεν το κάναμε μακρύ για να μπορέσουμε να κάνουμε τις τεχνικές, έτσι. Θα πάω να το βάλω να δούμε τη μανικοκόλληση πώς έκατσε, έτσι. Πάω. Και να το ολοκληρώθηκε επιτέλους. Μετά από 1,5 χρόνο, παιδιά. Τι να κάνω, εντάξει. Ένα μυαλό είναι, χειμώνα καλοκαίρι. Λοιπόν, κοιτάξτε τι ωραίο μανίκι έπεσε, έτσι. Μανικοκόλληση, τέλεια. Να το. Και από εδώ και από εκεί. Βέβαια είναι κοντούλι, γιατί το κάναμε κοντούλι για να μην φάμε χρόνο, έτσι. Αυτό, εάν ήταν πιο μακρύ, θα γινόταν μια μπλουζάρα υπέροχη, έτσι, με βέ, πολύ ωραίο και το βέ, Και πίσω να το δούμε. Εντάξει, φαίνεται. Λοιπόν, αυτό ήταν και το 10ο μάθημα, επιτέλους, και τελείωσε και αυτό. Τώρα λοιπόν, κάθε φορά που
κάποια καινούργια τεχνική βγαίνει, θα τη συμπληρώνουμε εμείς στα μαθήματα. Θα σας ανεβάσω μία μπλουζίτσα, την οποία είχαμε φτιάξει ξεκινώντας από το λαιμό. Θα την περάσω, αυτό το βιντεάκι όπως είναι με την μπλούζα, θα την περάσω μέσα στα μαθήματα, γιατί είναι πώς ξεκινάμε μπλούζα από πάνω προς τα κάτω. Δηλαδή από το λαιμό μας με 2 τεχνικούλες που το μανίκι δεν βγαίνει φαρδί εδώ πάνω, πέφτει λίγο πιο χαμηλά να μην μας πνίγει. Είναι με πολύ ωραίες τεχνικές αυτή η μπλούζα, με βελονάκι, οπότε θα σας την ανεβάσω και αυτήν θα την περάσουμε μέσα στα μαθήματα, έτσι. Οπότε να ξέρουμε πώς ξεκινάμε και από πάνω μπλούζα. Τώρα, ό,τι άλλο εσάς σας έρθει που νομίζετε ότι θέλετε να το κάνουμε, μπορεί και εμένα να μου έχει πέρασει από το μυαλό. Λοιπόν, στα σχόλια από κάτω, έτσι, θα τα διαβάζω όλα. Μόνο που τα σχόλια τα τελευταία με το μανίκι το μισό δεν τα διάβασα γιατί ντρέπομαι. Έτσι. Εντάξει, παιδιά. Συγγνώμη, μετά από 1,5 χρόνο ολοκληρώσαμε τα μαθήματα. Λοιπόν, αυτά. Μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι σας φιλώ. Κάντε εγγραφή στο κανάλι γιατί ανεβάζουμε πολλά και διάφορα, είπαμε έτσι. Μπέστε και στο πλέξιμο-ράψιμο-και-έντυμα.gr που είναι το site μας. Θα βρείτε πολλά και διάφορα και εκεί πέρα. Και πολύ καλές τιμές. Αυτά. Λοιπόν, σας φιλώ.